σημαντική συμβολή. Ο Ντόκια, η κάθε την μπάλα στον Φαράς. Για να δούμε εδώ ευκαιρία για την ΑΕΚ, το πλασέ έξω. Βλέπουμε ξανά εδώ η καταπληκτική κάθε την μπάλα από τον Ντόκια. Έφερε την μπάλα στο αριστερό ο Φαράς και το τελείωμά του έφυγε λίγο έξω. Παγιά που μπορεί να το κάνει γιατί είναι στην αντίθετη πλευρά. Τράρι, περνάει μπάλα, ζητούν χέρι από την ΑΕΚ, όχι λέει ο διαιτητής. Να πετύχει ακόμη μια νίκη έτσι ώστε να δούμε ξανά εδώ την φάση και να βρίσκεις το χέρι είναι κοντά στο σώμα οπότε σε φυσιολογική θέση. Ακριβώς με τον κύριο Κάνα ζητά συνεχώς ισορροπία των παιχτών. Κάθε την πάσα, ο Πέρεπον γυρίζει την μπάλα, διώχνει τον Νεόφιλο Μιχαήλ, 1-0. Με τον Ράφα Λόπες να σκοράρει εκ νέου. Ο Πορτογάλος ο οποίος αποδεικνύεται ως ο παίκτης των τελευταίων ντέρπι για την ομάδα της ΑΕΚ, ο οποίος βρίσκει την λύση. Το έκανε αρκετές φορές, το κάνει και σήμερα και γι' αυτό τον λόγο ο Ράμπερ Σιμών τον κρατάει στο αρχικό σχήμα, διότι είναι ένας παίκτης που μυρίζεται τον γκολ, είναι εκεί στις φάσεις και χρησιμοποιώντας μια ορολογία του μπάσκετ πήρε το rebound και κατάφερε να τελειώσει την φάση. 1-0 η ΑΕΚ στο 15ο λεπτό με τον Ράφα Λόπες να χρήζεται ξανά σκόρερ. Ξανά εδώ το γύρισμα από τον Πέρε Πόνς. Διώχνει ο Νεόφιλος ο Μιχαήλ, πήρε ύψος η μπάλα και κερδίζει την μονομαχία. Ο Ράφα Λόπες βλέπουμε ξανά εδώ την διεκδίκηση με τον Μακούν και τον Κορέα. 1-0 λοιπόν η ΑΕΚ βλέπουμε. Το μισό τέρμα πάλι ανήκει στον Ντόκια, για αυτή με την κάθετη του Μπάσα ξεκλείδωσε την άμυνα της ανόρθωσης. Παρούδης είναι λίγο πιο κοντά. Με πάσα εκτελείται τώρα η σέντρα από τον Μπρούνο Γκάμα και βαγιά του Μιλίσεβιτς πάει έξω. Ο οποίος ανεβαίνει στον Διουγκού, η σέντρα στην περιοχή, διώχνει ο Νεόφιλος ο Μιχαήλ, επαναφέρει ο Γκαρσία, ωραία τρίπλα, το γύρισμα, δεν μπορεί ο Φαράς, διώχνει ο Μακούν. Κατοχή παραμένει στην ΑΕΚ, η οποία είναι στην επίδεση με τον Μπρούνο Γκάμα, ψάχνει τον χώρο, κάνει το σιούτ έξω στο 34. Καθώς πέραν από το πολύ καλός ποδοσφαιριστής είναι και πολύ καλός χαρακτήρας. Μακρύ παλιά στον Φραν Σολ. Κάτω η σημαία τώρα. Σηκώνει ο Μάριος Δημητριάδης. Από τις γραμμές ενδεχομένως να καλύπτεται. Θα είναι ένα ερωτηματικό για τον αγώνα με το ΑΠΟΕΛ. Στο έδαφος ο Ντόκια δεν υπάρχει κάτι. Βρίσκει στον Κορέα. Εδώ η προηγούμενη φάση. Γκαρσία γύρισε. Ωραία τρίπλα, περνάει. Ετοιμάζεται για την σέντρα. Νέα τρίπλα, μπαίνει στην περιοχή. Στο έδαφος δεν υπάρχει κάτι. Μπορεί να φοβήθηκε με τον Γκαρσία που στην προηγούμενη φάση πήγε να διεκδικήσει το πέναρτι και... Ντόκια στην περιοχή, για να δούμε εδώ το πλασέ. Κοντράρι, διώχνει με τα πόδια. Ο Νεόφιλος ο Μιχαήλ, κατέβασε ο Τρισκός και επιμένει η ΑΕΚ. Γιούτσο, το σιούτ, νέα κόντρα πάει πλάγια στον Διουγκού. Σέντρα στην περιοχή, μπάλα κοντράρι πάει. Ο Αρής βγάζει παιχνίδι στον Παρούτη, κατέβασε. Το γύρισμα του Παρούτη, επέμβαση από τον Πίριτς. Και από την Ιβηρική Χερσόνησο αρκετές ομάδες έτσι τον παρακολουθούν. Τελέστηκε το κόρνερ, διώχνει ο Νεόφιλος ο Μιχαήλ. Γόνια παλιά βρίσκει τον ελεύθερο Γιούτσο που κατέβασε. Ανεβαίνει ο Σάντσες με τα αριστερό, η σέντρα πάει. Σάντος παίρνει στην πορεία της μπάλας. Τους αλλάζει παιχνίδι στον Διουγκού. Στον Σάντος, κοντά του είναι ο Κορέα. Το γύρισμα, προβολή προς τα πίσω από τον Κορέα, μάζεψε. Εκτελεί ο Γκουτσό, κεφαλιά, 2-0 με τον Μιλίσεβιτς. Πάνω η σημαία όμως. Μπροστά ο Μιλίσεβιτς. Αυτή η διαφορά έχει να κάνει με τα καπνογόνα. Κερδίζει την μπάλα ο Σάντος. Είναι στην περιοχή, ανοίγει το κοντρόλ στο έδαφος, ζητά πέναλτι. Όχι λέει ο διαιτητής. Την μπάλα ο Κορέα. Στο δεύτερο λεπτό από τα 5 των καθυστερήσεων. Εκτελεί ο Κίκο στο δοκάρι.
Καστέλ, Μακούν, 1-1. Ισοφαρίζει η Ανόρθωση στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων. Και οι πανηγυρισμοί από τους φίλους της, από τους παίκτες της Ανόρθωσης. Λέγαμε και προηγουμένως ότι η ΑΕΚ ρίσκαρε, η ΑΕΚ δεν προσπάθησε να επιδιώξει ένα δεύτερο γκολ, κρατούσε, κυκλοφορούσε την μπάλα και όταν είσαι στο παιχνίδι, βλέπουμε εδώ ο δοκάρι και η επιστροφή εδώ από τον Καστέλη τον Μακούν. Δεν είμαι σίγουρος στην πρώτη πάσα. Το γκολ είναι από τον Μακούν. Ό,τι αντιλαμβάνομαι έχει εξεταστεί και η φάση. Όχι ακόμη, γιατί δεν έχει σφυρίξει η ίδια σέντρα.